Κλιμακώνονται οι αντιδράσεις για την προκήρυξη θέσεων εργασίας του Δήμου Ηρακλείου, που έχει ως όρο μόνο υγιείς πολίτες θα προσληφθούν με σύμβαση ορισμένου χρόνου, αποκλείοντας όσους έχουν χρόνια ή υποκείμενα νοσήματα, όπως άσμα, παχυσαρκία, σάκχαρο, καρδιολογικά προβλήματα και άλλα, και που ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες ευάλωτες στον κορονοϊό. Η δημοσιότητα που έλαβε το θέμα φαίνεται πως προκάλεσε την ενόχληση της Αντιδημάρχου Μαρίας Καναβάκη, η οποία πραγματοποίησε συνάντηση με την διοίκηση του Συλλόγου Εργαζομένων ΟΤΑ με την Αντιδήμαρχο να εμένει στις θέσεις της παρά τις φοδρές αντιδράσεις που προκλήθηκαν. Αντίδραση υπήρξε, μας κάλεσε η Αντιδήμαρχος η κυρία Καναβάκη. Δεν είπε βέβαια κάτι καινούριο, εμένει στην θέση ότι οι προκηρύξεις καλώς βγήκανε όπως βγήκανε και ότι οι όροι αυτοί που μπήκανε στις προκηρύξεις ήταν για την προστασία όσων προσλαμβανόταν στις θέσεις αυτές. Κάτι που φυσικά εμείς δεν το στηρίζουμε, δεν το υποστηρίζουμε. Πρέπει όλοι να αντιδράσουν. Δεν είναι δυνατόν να περνάει αυτό στα ψηλά γράμματα. Οποιοσδήποτε διαγωνισμός, και ειδικά στον χώρο είτε του δημοσίου είτε της τοπικής αυτοδιοίκησης, δεν μπορεί να περιλαμβάνει όρους αποκλεισμού για λόγους υγείας, χρόνιων παθήσεων από τον οποιοδήποτε εργαζόμενο. Ο Δήμος Ηρακλείου δεν διαχωρίζει τους δημότες, αλλά τους προστατεύει, υποστηρίζει Μαρία Καναβάκη σε ανακοίνωσή της, σημειώνοντας ότι παρόμοιος όρος υπάρχει στις προκηρύξεις πολλών άλλων δήμων της χώρας. Μάλιστα, σημειώνει ότι οι άνθρωποι που ανήκουν στις ευπαθείς ομάδες προστατεύονται από τον νόμο όσον αφορά στην πανδημία COVID-19. Και συνεχίζει λέγοντας ότι για όσο καιρό η πανδημία διαρκεί, δικαιούνται άδεια ειδικού σκοπού. Αντιθέτως, και όπως είναι λογικό, όπως σημειώνει, το προσωπικό που προσλαμβάνεται και τις ανάγκες αντιμετώπισης των αναγκών που προκύπτουν λόγω COVID-19 δεν μπορεί να πάρει τέτοια άδεια. Συμπερασματικά, θα ήταν εντελώς ανεύθυνο να προσληφθούν με τετράμινες συμβάσεις προκειμένου να καλύψουν έκτακτες ανάγκες εν μέσω πανδημίας COVID-19 άνθρωποι που ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες. Τα όσα δηλώνει αντιδήμαρχος πρόκειται να προκαλέσουν νέο κύκλο αντιδράσεων, καθώς οι λόγοι που επικαλείται ως όρους για τις προκηρύξεις σε συμβάσεις τετράμινης διάρκειας είναι παράνομοι και καταχρηστικοί όροι, αντίκειται στο Ελληνικό Σύνταγμα, στην Ελληνική Εργατική Νομοθεσία αλλά και τις διεθνείς συμβάσεις που έχει υπογράψει η Ελλάδα. Για παράνομες, ανήθικες και πρωτοφανείς μεθοδεύσεις με άλοθη την COVID-19 για προσλήψεις προσωπικού σε αυτοδιοικητικούς φορείς, όπως ο Δήμος Ηρακλείου, έκαναν λόγο η πρόεδρος της Ένωσης Ελλήνων Ασθενών, που καλύπτει πάνω από 60 ομοσπονδίες, ενώσεις και συλλόγους, Κατερίνα Κουτσογιάννη, και ο ερευνητής Κωνσταντίνος Φαρσαλινός, μιλώντας στον 984. Εκτός το ότι είναι παράνομη, γιατί υπάρχει νόμος ο οποίος προασπίζει τα δικαιώματα των, όλων των πολιτών στην εργασία, πόσο μάλλον των ανθρώπων που είναι με αναπηρία ή ζουν με κάποιο χρόνιο νόσημα, είναι και αντιδημοκρατική και σαφώς είναι μία διάκριση για τους χρόνιους ασθενείς. Παραβιάζονται τα προσωπικά αλλά και τα ιατρικά και το ιατρικό απόρριτο. Κύριε Σαχίνη, όχι απλά συμφωνώ μαζί της, αλλά δυστυχώς για το συγκεκριμένο θέμα που αφορά ασθενείς με οποιοδήποτε χρόνιο νόσημα, λυπάμαι που είμαι αναγκασμένος να χρησιμοποιήσω μια ακραία λέξη. Είναι φασισμός αυτό το πράγμα, αυτού του τύπου η συμπεριφορά απέναντι σε άτομα τα οποία χρήζουν προστασίας και είναι θεμελιώδες δικαίωμα διεθνών συμβάσεων η προστασία των νοσούντων. Ανάλογη προκήρυξη υπήρξε και από την περιφέρεια Αττικής. Στα γενικά προσόντα σημειώνεται ότι θα πρέπει να έχουν την υγεία που απαιτείται για την εκτέλεση του καθηκόντων τους. Να αποσυρθεί άμεσα η προκήρυξη του Δήμου Ηρακλείου που αποκλείει χρόνιους ασθενείς, ζητά με επιστολή του προς τον Δήμαρχο Ηρακλείου η Ένωση Ασθενών Ελλάδας. Ακόμα και αν η πρόθεση του Δήμου ήταν να προστατεύσει καλοπροαίρετα τους χρόνιους ασθενείς από μια θέση εργασίας που θα τους εκθέσει ενδεχομένως σε κίνδυνο νόσησης από COVID-19, στην πράξη όχι μόνο παράγει διακρίσεις σε βάρος των ατόμων με χρόνιες παθήσεις, αλλά επιπλέον δημιουργεί ένα επικίνδυνο προηγούμενο. Προσβλητικό και πέρα από κάθε λογική χαρακτηρίζει τον όρο της προκήρυξης η Δημοτική Παράταξη Ηράκλειο 375, η οποία καταγγέλει την προκλητική στάση της Δημοτικής Αρχής, καλώντας την να αποσύρει άμεσα τις απαράδεκτες αυτές διατάξεις. Έκπληκτοι λοιπόν διερωτόμαστε,
Πού το βρήκαν αυτό γραμμένο οι συντάκτες των δύο προκηρύξεων, ποιους ρώτησαν όταν έθεταν τον πρωτοφανή και ρατσιστικό αυτόν όρο που αποκλείει άδικα και αυθαίρετα πολίτες από το δικαίωμά τους να διεκδικήσουν με ίσους και θεσμοθετημένους όρους μια έστω και προσωρινή θέση εργασίας. Η Δημοτική Αρχή φαίνεται ότι ο ρόλος της είναι ρόλος ουσιαστικά αντιλαϊκός και με, αυτούς, και με αυτή την προκήρυξη, όταν καταπατάει ακόμα και τα όποια στοιχειώδη δικαιώματα έχουν μείνει στους εργαζόμενους. Δεν πρέπει να γυρίσουν οι εργαζόμενοι στο μεσαίωνα που γινόταν διαχωρισμός ανθρώπων με βάση τη φυσική τους κατάσταση. Είναι απαράδεκτο, είναι προκλητικό να πάρθει τώρα πίσω. Αντιδράσεις καταγράφονται και από την Εθνική Συνομοσπονδία Ατόμων με Αναπηρία, η οποία κάνει λόγο για κατάφορη παραβίαση θεμελιωδών δικαιωμάτων που έρχεται ως αντίθεση με την νομοθεσία της χώρας μας. Ο αποκλεισμός αυτός παραβιάζει επίσης ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο διατάξεων και ρυθμίσεων προσλήψεων ατόμων με αναπηρία και των μελών των οικογενειών τους μέσω ΑΣΕΠ σε θέσεις μόνιμες ή αορίστου χρόνου στο δημόσιο και ευρύτερο δημόσιο τομέα, εποχικές θέσεις και άλλα που έχει θεσπιστεί από το κράτος.